Στα τέλη της δεκαετίας του 60, ό,τι τέλειωνα κι εγώ το δημοτικό σχολείο, κάθε μεσημέρι γοητευόμουν στις 3 η ώρα το απόγευμα να ακούω καθημερινά από την ελληνική ραδιοφωνία, διότι τότε δεν υπήρχε τηλεόραση και υπήρχε ένας ραδιοφωνικός σταθμός, ο κρατικός, την εκπομπή αναζητήσεις μέσω του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Και λέω γοητευόμουν, γιατί ανιστόρητη ακόμη σχετικά με τη σύγχρονη ιστορία ως μικρή που ήμουν, δεν καταλάβαινα τι ήταν αυτές οι αναζητήσεις που άκουγα, τι ήταν αυτό το κατεβατό ονομάτων που ανέφερε ο εκφωνητής ή η εκφωνήτρια με αυστηρή, πλην όμως συγκινησιακά φορτισμένη φωνή. Μπερδευόμουν. Πώς είναι δυνατόν να έχει χάσει μια μάνα τα παιδιά της σε μια προκυμαία, αφού τα κρατούσε σφιχτά από τα χέρια? Πώς είναι δυνατόν να είχαν χαθεί 2 αδέρφια μεταξύ τους, σφιχταγκαλιασμένα κι αυτά? Και άκουγα ονόματα τόπων περίεργα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι συνέβαινε. Εξού, μέσα στο παιδικό μου μυαλό υπήρχε και στη σκέψη μου η πραγματικότητα και ο μύθος ταυτόχρονα. Μεγαλώνοντας και διδαχθήσα τη νεότερη ελληνική ιστορία και μελετώντας τα σχετικά, κατάλαβα ότι επρόκειτο για την μικρασιατική καταστροφή και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι είχαν ξεριζωθεί από τα σπίτια τους, από τις πατρίδες τους, οι Έλληνες της Μικράς Ασίας, τόσο των παραλίων όσο και της ενδοχώρας, οι Έλληνες του Πόντου, οι οποίοι εκείνο τον Σεπτέμβρη του 1922 στη Σμύρνη επιχειρούσαν με κάποιο τρόπο να επιβιβαστούν σε κάποιο καράβι για να έρθουν απέναντι στην ηπειρωτική μητέρα Ελλάδα. Έτσι ξεκίνησε μια πορεία θανάτου. Άλλοι τα κατάφεραν, άλλοι όχι. Και μετά από χρόνια αναζητούσαν τους συγγενείς τους. Η εκπομπή που σας ανέφερα τελείωνε πάντοτε με ένα στερεότυπο τρόπο. Αγνοείται έκτοτε η τύχη του. Τον αναζητούν η γυναίκα του και τα παιδιά του. Βλέπω, κουνάτε το κεφάλι σας, ίσως έχετε μνήμες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Συγχωρέστε με, σας παρατηρώ όλους και για μένα οι δικές σας αντιδράσεις λειτουργούν ως θετικές και συγκινητικές προσλαμβάνουσες, ή ο αδελφός αναζητούσε την αδελφή του ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Στην Ελλάδα τους δέχτηκαν με δυσπιστία, αν και Έλληνες. Ήταν πρόσφυγες. Αποτελούσαν απειλή για την οικονομία, για την υγεία, για τον ζωτικό χώρο. Εκεί όπου εγκαταστάθηκαν, έδωσαν τα ονόματα των πατρίδων τους με τον επιθετικό προσδιορισμό Νέος, Νέα Ιωνία, Νέα Πέραμος, Νέα Μουδανιά και ούτω καθεξής. Αγωνίστηκαν, δούλεψαν σκληρά, με επιμονή, με υπομονή, με σεβασμό στη χώρα που στην αρχή δεν τους φέρθηκε καλά. Ίσως και με κάποια πίκρα μέσα τους. Άνθρωποι που ήταν καλά εγκατεστημένοι στα χώματά τους, τα ιερά, με τη ζωή τους, την κοινωνική, την οικονομική, την πολιτική, με τα γλέντια τους, με τις συναναστροφές τους, με τον ευρωπαϊκό τους αέρα, ξαφνικά βρέθηκαν χωρίς να έχουν τίποτα. Όμως, κάποια στιγμή ανασυγκροτήθηκαν, ανασυστάθηκαν, στάθηκαν καλά στα πόδια τους, δημιούργησαν τις οικογένειές τους, δημιούργησαν και εδώ τις περιουσίες τους και εντάχθηκαν στην κοινωνική, την οικονομική και την πολιτική ζωή της χώρας με πολύ θετικό τρόπο, προσφέροντας ό,τι καλό είχαν φέρει από τις πατρίδες τους. Τις αλυσμόνητες πατρίδες,
όχι τις χαμένες πατρίδες, ποτέ. Χαμένο είναι ό,τι πέφτει στη λησμονιά. Αλυσμόνητο είναι οτιδήποτε κρατάμε μέσα στην ψυχή μας ως φυλαχτό ιερό, προσπαθούμε να το μεταδώσουμε στα παιδιά μας, να το κρατήσουμε άσβεστο στη μνήμη μας και να δώσουμε στους άλλους οτιδήποτε θετικό υπάρχει από αυτό. Ευχαριστούμε θερμά το Πειραματικό Σχολείο του Πανεπιστημίου Αθηνών, την εκλεκτή συνάδελφο διευθύντρια, την κυρία Πινελόπη Σουρή και όλους τους συναδέλφους της για την παραχώρηση του χώρου απόψε εδώ και θα δώσουμε την ευκαιρία στην κυρία Δαφέρμου, την εκλεκτή συνάδελφο φιλόλογο Αφροδίτη Δαφέρμου, που ανέλαβε αυτό το εγχείρημα στο πλαίσιο πολιτιστικού προγράμματος. Αφήστε με, κυρία Δαφέρμου, να το πω όπως θέλω, γιατί αυτά που λέω είναι γνήσια, και στα παιδιά της Β' Λυκείου που συμμετέχουν και λέω να μας ψυχαγωγήσουν, δηλαδή θα δώσουν απόψε αγωγή στην ψυχή μας. Θα αποτίσουμε φόρο τιμής σε όλους εκείνους τους πρόσφυγες που σώθηκαν, που έζησαν στη χώρα μας, που μεγαλούργησαν, αλλά θα ανάψουμε και ένα κεράκι στη μνήμη εκείνων που δεν μπόρεσαν να σωθούν. Ο ακάθιστος ύμνος απόψε. Η Παναγία σκέπει την βασιλεύουσα. Θα ήθελα να παρακαλέσω όλους σας να έχετε κλειστά τα κινητά και όπως μου ζήτησε η κυρία εδώ, να μην τους χειροκροτήσουμε κατά τη διάρκεια της παράστασης, αλλά να κρατήσουμε το χειροκρότημα και τον ενθουσιασμό μας για το τέλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία.
Καποτάκι. Μόλις μάθω ότι θα κατεβεί πάλι ο αδελφός μου στο στρατό, που θα αποβιβαστεί στη Σμύρνη, η μαμά και εγώ αποφασίσαμε να επισκεφθούμε τη συνηθισμένη πόλη. Με ατμόφλιο φυσικά, που ορέξταν αυτιά τα γραφεία για ένα εισιτήριο. Φανταστείτε, ήρθε προς ενίσχυση, χαραγό από πάλι, Θεσσαλονίκη, για να ικανοποιήσουν την επιθυμία των αστών κυριών να πατήσουν το πόδι τους στην προκειμένη, την περίφημη Κέρκη. Κυρίως όμως, να δουν από κοντά πώς δίνουν τις μηνιές, πώς καλοπίζονται, τα χρήσματά τους, τα κοσμήματα που φορούν. Έχουμε ακούσει ότι χρησιμοποιούν καλλιτικά ντόπια, αλλά και εισαγόμενα και δίνονται από παρισινούς οίκους. Δεν φόρεσαν τις μήνυες ποτέ τσαρούχια, κατευθείαν την γαλλική βόμβα. Πολύ νωρίτερα από εμάς. Η Μανταμάνη, η πιο γνωστή γράφη της Αθήνας, προσέρχεται ότι είναι προσωπικό για να καταλαβαίνουν τον καταιγισμό των γενιών από το Παρίσι για να δίνουν τις μήνες καλονές. Η μαμά λέει ότι ο Μητροπολίτης Χρήσταντος, ενοχλημένος από την υπερβολική προσήλωση των γυναικών στον ανθρωπισμό του, σε μήνυμά του σε όλους τους ναούς, ξέρετε τι έλεγε? Να αποφεύγουν τα σειρμούς και τα σμόδας ως τον αντιφόρο νόσο. Και εγώ, είδα στην προφήνηση του 1914 του Ακραίου ότι στη σύγχρονη κοινωνία συχνάζουν και οι γυναίκες, ασυνόδευτες μάλιστα, μαζί με ελευθερίες, επιστήμονες και εμπόρες. Αλήθεια! Α, απίστευτο! Επίσης, οι γυναίκες μορφώνονται στο Παρθενολογείο της Αγίας Φωτεινής, που λειτουργεί ήδη από το 1830. Και στο ποιο ξενοδοχείο μένετε? Στο Κρέμιο Παλάς, από το δωμάτιο, η θέα στον κόλπο της πόλης είναι καταπληκτική. Α, είμαστε γείτονες. Εμείς στο ΧΑΠ πάνω στην Προκυμαία, η Πούντα. Έτσι ονομάζεται η συνοικία στην οποία διαβαίνουμε. Για να την περπατήσετε, αποτελεί το πλέον αριστοκρατικό κομμάτι της πόλης. Κοντά μας βρίσκεται ο κινηματογράφος Πατέ, η λέσχη των κυνηγών, η τράπεζα της Ανατολής. Και μάλιστα, καθώς περνούσαμε έξω από το θέατρο της Μήνης, είδαμε ότι η Βέλη, που είναι και Σμυρνιά, παρουσιάζει τον Ορφαίο του Διέγραφου του Σέξπιρ. Εσείς πώς περνάτε τον χρόνο? Τι να σας πω. Επισκεφτήκαμε το Κοντελιό με τα ραβάκια. Παρακολουθήσαμε την λειτουργία στην Μητρόπολη, την Αγία Φωτεινή. Φαντάζομαι γνωρίζετε ότι εκεί βρίσκεται το υψηλότερο ταπαναριό, 33 μέτρα, όσα και τα χρόνια του Χριστού. Έπειτα βέβαια είχαμε και μια μπύρα σε κοκκάζερη, προάστρα της Μήνης. Περπατώντας κατά εκεί θαυμάσαμε το σμηνμένο ροκοκό. Μπαλκόνια, στολίδια, σιδερένες εξώπορτες, πλουσιόσπιτα, να τα χαρούν παιδιά και γόνοι. Και παντού μυρωδιές από τη θάλασσα, η ελαφράδα του αέρα και από τα σπίτια ούζο, ψαρικά, τηγανιτό κρέας, από τους κάμπους, λεμονιές, πορτοκαλιές, σικές, ακόμα και ρώματα βοτάνου. Σαν να ρωτήσει το χέρι του Θεού τον τόπο αυτό από ευλογία και πραότητα. Και καλά οι μυρωδιές, πόσο πολύ είναι αυτή την πόλη. Από παντού ακούγονται κουδούνια. Το τραμ στις ράγες, που το τραβούν ποτέ ένα, ποτέ δύο άλογα, με κουδούνια στο λαιμό. Καλέ, το μηχάνημα που πουλάει ψευτικά, κουδουνίζει και αυτό. Και τα σπίτια, όλα ανοιχτά. Η εξώπορτα διάβολα, και τη τραπεζαρία. Ένα μεσημέρι που περνήσαμε από έναν χοντόσπιτο, είδαμε την οικογένεια να βηματίζει. Η ιδιαίτερη της Σέρβια φορούσε μαύρο φόρεμα, άσπρη κολλίτσα και λευκό πορνιδάκι στο κεφάλι και ήταν καθημερινή. Εμείς μπήκαμε στο Φραγκομαχαλά, τη δρόμη στενή και συνοστισμένη. Εκεί βρίσκονται όλα τα προξενία και τα μαγαζιά των ξένων. Εκεί χτυπάει η καρδιά του κερδόου Ερμή. Στα ανατολικά της βρίσκεται η Θράνικη οδός, που συνδυάζει εικόνες από τη Δύση και την Ανατολή, πολύγλου και πολυπολιτισμική, με καλύτερο δρόμο και εξόδου στην Προκυμαία. Σε όλο το μήκος της έβλεπες ό,τι μαγαζί μπορεί να φανταστείς. Ακούγαμε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Εμείς περάσαμε από την ελληνική συνοικία. Βρίσκεται νοτιοδυτικά από το Φραγκομαχαλά και τη Ψάχη δρόμο. Ο δρόμος περνάει έξω από την Αγία Φωτεινή. Είναι φυσικό. Είδαμε και εμείς το σχετικό καμπαναριό, αλλά και την Ευαγγελική Σχολή, η οποία διαθέτει δικό της μουσείο και βιβλιοθήκη με 35.000 τόμους. Σπάνια χειρόγραφα. Ενώ το μουσείο της περιλαμβάνει αγγεία, επιγραφές και αγάλματα. Εγώ, έτσι
εντυπωσιάζουν από τον κοσμοπολιτισμό της πόλης. Οι άνθρωποι χορεύουν, τραγουδούν, παρακολουθούν υποδρομίες, όπερες, ακόμα και το Πάσχα. Το εορτάζουν με λαμπρότητα. Υμνούν την Ανάσταση του Κυρίου και προσμονούν την Ανάσταση του έθνους. Ναι, την Ανάσταση του έθνους. Βεβαίως την Ανάσταση του έθνους, η οποία μόλις ξεκίνησε. Είδατε πως υποβλήθηκε η πόλη του στρατό μας. Σημαίες, τυπανοκρουσίες, παντού. Μα καλά, σε όλα τα μπαλκόνια κυματίστηκαν όλες. Πώς βρέθηκαν τόσες ελληνικές σημαίες? Από εδώ στο απόγευμα θα συναντήσετε τον Κωνσταντίνο Καραθεδωρή, το διάσημο μαθηματικό και διευθυντή του Νεοσύστατου του Πανεπιστημίου της Μήνης. Ο Βενιζέλος θα πέρασε το 19 από τη Γερμανία να αναλάβει τη διεύθυνσή του. Αφού φυσικά έπρεπε στην Αθήνα γι' αυτό παρέμενε και τις θέσεις. Έφερε όραμα και εξοπλισμό από το εξωτερικό και προσπάθησε με την έρευνά να καταπολεμήσει την αιωνοσία. Α, έχω διαβάσει γι' αυτό. Βοήθησε τον Αϊνστάιν να λύσει μαθηματικά προβλήματα και να αποδείξει έτσι τη θεωρία της σχετικότητας. Του είχε στείλει την ευχαριστήρια επιστολή. Εμένα με εντυπωσιάζει που όντως οι καφές είναι εξαιρετικά. Μα είναι φυσικό. Οι κάτοικοι της, χωρίς τα προάστια, φτάνουν τους 270.000. Από αυτούς, οι 140.000 είναι Έλληνες. Οι Τούρκοι 80.000, Εβραίοι και Ευρωπαίοι 15 και Αρμενοί 12. Μόνο το Πορτογαλικό, το επισκεφτήκαμε και εμείς, το ωραιότερο προάστιο από ό,τι λέμε, έχει 10.000 Έλληνες από τους 15.000 συνολικά. Πώς όχι θέλουμε κατά βάθος αυτά τα εδάφη να ενταχθούν στη μητέρα πατρίδα? Εδώ γεννάται ο ελληνισμός, η οικονομία και ο πολιτισμός. Ήδη από τον πρώτο πολιτισμό. Από τη θάλασσα της Ιωνίας θα μπορεί το Όμηρος, ο Ηράκλειτος και οι προσωπικοί φιλόσοφοι. Σε αυτά τα χώματα γεννάται το ελληνικό πνεύμα. Σοφά λοιπόν, ο Μέγας Αλέξανδρος, ο οποίος πρώτος επανείδρυσε την πόλη, σκέφτοντας τα σκορπισμένα χωριά των γύρω περιοχών στη γεωγραφική θέση που βρίσκεται σήμερα. Και μάλιστα, γιατί είσαι εδώ μας λείπει από τη θυμισμένη Αμαζόνα Μύθια που κατέφτασε στην πόλη παραδείγματος πράγματι από την κοινωνική ένωση. Φτάνει, δεν στέλνει τόσες πληροφορίες. Βαρέθηκα. Δηλαδή, το βράδυ, το ρόγα Μεσόλυνα, στο σπόρτι σκάφη του στρατό μας. Πάμε! Φύγαμε!
Η Ελλάδα, σαν μεσοπόλεμο, ήταν μια μικρή χώρα. Αντίθετα
Σκαρδαρίας, Μασσαλία, Βιέννη, το Νησό και βεβαίως Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη και Αίγυπτο. Α, ναι, το βιβλίο του Παπάδου στο Σμύρνη. Και ο πατέρας του είναι μεγαλύτερος Παπαδιού. Και το εκείνο στην Ιλοποδέλη. Ο Αρσάκης, ο Μπορουσάκης, ο Ξυπριός, το Ριζάδο έγινε. Αυτοί λοιπόν ήθελαν ζωτικό χώρο. Μια μεγαλύτερη παπή, μεγαλύτερα σύνορα. Από την άλλη και μάλλον κοινότητα. Δεν θέλουν τους ξένους. Είναι και αυτοί οι εθνικιστές. Στην πραγματικότητα λένε όχι εμείς από την Ελλάδα. Ελλάδα, όπου υπάρχουν Έλληνες. Και αυτοί οι τουρκοί τους Τούρκους. Σαν τον Ιράν δηλαδή. Η Αμερική πρώτα. Πριν πολλά, σωστή αναλογία. Άρα, η μεγάλη ιδέα σημαίνει μεγάλη Ελλάδα. Για να αγκαλιάσει ελληνικούς πληθυσμούς, πρωτοπαραγωγικές πηγές και εργατικό δυναμικό. Να φανεί ξεκάθαρα ότι η μεγάλη ιδέα δεν είναι μόνο η Ελλάδα όπου υπάρχουν Έλληνες, αλλά και μια ευκαιρία να ανοίξει η ελληνική οικονομία της Ελλάδας και να εντάξει τους πόρους στους Έλληνες αυτούς. Και αντίστοιχα, οι Έλληνες αυτοί να έχουν θέσει λίγο περίπου. Μα αυτό δεν είναι βενιζερισμός. Το γράφει το βιβλίο της ιστορίας. Βεβαίως, ο βενιζερισμός, η μεγάλη Ελλάδα, η αστικοποίηση της Ελλάδας μέσω της προσέγγισης σε ένα κεφαλαίο, αλλά ελληνικού έθνους. Είναι γραμμένες της ίδιας παρτιτούρας. Μπράβο, αγάπη, ωραία τα λέει. Ωραία τα λέει. Αλλά δεν είπαμε πόσο ελληνικός στρατός βρέθηκε στη Μύδη. Για πες λοιπόν. Λοιπόν, η Ελλάδα στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο πηγαίνει με τους νικητές. Πρέπει να πούμε όμως ότι προηγείται ο δικασμός. Ο βασιλιάς μένει μια μικρή, αλλά έτοιμη Ελλάδα. Όπως και άλλες κοινωνικές δυνάμεις. Όχι άλλους πολέμους. Ησυχία και ανάπτυξη εντός του συνόλου. Ενώ ο Βενιζέλος μια μεγάλη Ελλάδα. Α, ναι, ξέρω. Η γιαγιά μου ήταν φανατική βενιζελική και μας τα έχει πει 100 φορές. Ο Βενιζέλος εκτιμούσε ότι η Ελλάδα είχε συμφέρον να είναι το άλμα της Αγγλίας ως αυτικής δύναμης και όχι της Γερμανίας. Αντί για τον βασιλιά, είχε την Ιάδο και Γερμανό αυτοκράτορα. Είχε παντρευτεί την αδελφή του και ακολουθούσε πολιτική ουδετερότητα, δηλαδή υπέρ των Γερμανών. Πάλι δεν είναι αγαπητή. Ο Βενιζέλος σχηματίστηκε ξεχωριστή την παράλληλη κυβέρνηση της Ισπανίας, με εθνική άμυνα. Γίνονται ιδιότητες και από τις δύο πλευρές στη διάρκεια του δικασμού, ένας εμφύλιος δηλαδή. Μετά όμως, ο Βενιζέλος, νικητής μαζί με την Αγκά, τους Αγγλομάρους, κάθισε στο τρέχει των νικητών της Βερσαλίας το 1950. Όταν τα Αγγλομάροι, Ιταλοί και Αμερικανοί πρέπει να χωρίσουν τα εμμάτια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και της Αυστραλίας, στο νικημένο δηλαδή. Μαζί με τα πετρελιά. Α, γι' αυτό διαβαίνετε περίπτωση το γράψει σήμερα στον πόλεμο της Σύριας. Προφανώς, τα θεωρεί παλιά τρικόπεδα, όπως συνέβη και με τα χειμώνα Γερμανία και Καταρινά. Ζητούν σήμερα από τους Οθωμανούς με την αναγωγή του μούρου το 18. Κυρίως όρους, να παραιτηθούν από πολιτικά δικαιώματα με πολλούς νομισμό. Και τότε οι διοικητιστές αγγλεύουν, ρίχνουν τους Ιτάνους, αναλαμβάνουν την κυβέρνηση, τους ζητούν και αυτήν. Πολλές φορές είναι η διατορία, δεν χρειάζεται. Φτάνει. Πες τώρα για το στρατό που φέρνει στη Σμύρνη. Ωραία. Ο Βενιζέλος παίρνει την παιδιά του Σάκου να σταλεί ελληνικό στρατό στην πόλη για να προστατευτεί ελληνικός πληθυσμός. Την επόμενη μέρα αποβιβάζει στο στρατό στην πόλη της Λύκειας. Ακριβώς εκεί, που 3 χρόνια αργότερα θα συντελεστεί το δράμα. Βρήκα σχετικό βίντεο. Κοιτάξτε. Αν θα να φωνάζουμε, τώρα θα τρωθούμε, θα έρθουν οι Έλληνες εδώ και τα λοιπά. Ένας δάσκαλος, αφού μίλησε στο κοινό, φώναξε «Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω ο Βενιζέλος». Παρόντος του Καϊμακάνου της Πόλεως, ο οποίος είπε «Πέστε τον να φύγει γιατί είμαι υποχρεωμένο να τον συλλάβω». Από την άλλη μεριά, σε εσωτερικό επίπεδο, ο ελληνικός στρατός βεβαίως πηγαίνει ως εκπλήρωση της μεγάλης ιδέας. Και όπου η Μικρά Ασία βέβαια εντάσσεται απολύτως στη μεγάλη ιδέα του ελληνικού κράτους για επέκταση των συνόρων όλη αυτή την περίοδο. Οι κάτοικοι υποδέχτηκαν τους Έλληνες στρατιώτες ως απελευθερωτές.
ήξεραν και τους κυρίους στην ώρα. Ήτανε παραλήρημα η Βενοπολιτεδέ. Η Σμύρνη ολόκληρη έπλεε στην Κιανόλεπο. Του δε Βενιζέλου η φωτογραφία ήταν παντού. Η Διδό Σωτηρίου, μικρό παιδάκι τότε, διηγήθηκε αργότερα τις αναμνήσεις της για την άφιξη του ελληνικού στρατού. Μας καλούσανε στα βαπόρια μέσα και πηγαίναμε εμείς πια, χαρά που μπαίναμε στα βαπόρια και μάθαμε και τραγούδια ειδικά και τα λέγαμε και τα τραγούδια. Ξυπνήστε τέκνα, κι ήρθε η ώρα, ξυπνήστε τώρα, ενωθείτε όλα και ζωντανέψτε δόξες παλιές. Ο Δεσπότης, οι παπάδες, τα άμφια, τα χρυσά, βγήκαν 1 χιλιόμετρο, περπατήσαν να πάμε να υποδεχθούμε το ελληνικό στρατό. Γίνεται σκοτωμός, ποιος θα τους πάρει στο σπίτι του. Γιατί είχε μαζευτεί όλος ο κόσμος σε εκείνο το σημείο. Και ποιος τους τραβούσαν, ποιος θα τον πάρει στο σπίτι του. Καλό, πολύ ωραίο. Να το βάλουμε στην παρουσίαση αυτό το βίντεο. Ναι, αλλά δεν το κρατώ. Όμως δεν ήταν. Ωραία. Φάνηση. Μετά πού κατευθύνεται. Μέχρι τις έρευνες. Ακολουθήκατε και στο σημάδι. Και απλά και για την πόλη. Και τώρα δεν αντιδρώ. Πώς. Γίνονται επιθέσεις από το στρατό που ξεκινούν από την μηχανική ζώνη γραφής. Ωραία η σύμμαχη ήταν.
αυτά. Όμως η δράση αγάπη δεν έχει ένα θείο που επιβίωσε από τα πράγματα εργασίας. Ναι, πού το θυμάσαι. Πρόκειται να σου πει θυμάται από τις διηγήσεις του. Τη ρώτησα και θα σε διαβάσω το μαθήμα. Αλλά με επισημότητα. Τη Σμύρνη την κατέλαβε ο Πεχλιβάν, τον λέγανε και Κιόρ, δηλαδή μονόφθαλμος ο Πεχλιβάν, ο οποίος μπήκε με άγριες διαθέσεις και άρχισαν κατευθείαν με την τρίτη μέρα άρχισαν τις σφαγές, τις φωτιές και τις λαιλασίες. Άντρες και γυναίκες για να γλιτώσουν κατεβαίνουν στην προκυμαία της πόλης. Όποιος προλάβει να σωθεί. Ο σώζανε αυτόν ήταν. Αφού πώς είχαν βάλει φωτιά και ερχόταν η φωτιά κατά πάνω, κοιτάζανε πώς θα φύγουμε. Η μητέρα μου φώναζε, βαστάτε με από την ρόμπα, βαστάτε με. Η γιαγιά μου μας βαστούσανε χέρια, να φωνάζουν χέρι, να φωνάζουν τα παιδιά, να κλαίνε άλλα που δεν είχαν πατέρα, που δεν είχαν μάνα, δεν είχαν κανέναν. Έβλεπες μπόγους πεταμένους μέσα εδώ στους δρόμους και αυτά. Οι Έλληνες τρέχουν να σωθούν. Όσοι τα κατάφεραν, διηγήθηκαν τις πράξεις των Τούρκων.
Παίρναν πόνο τις κοπέλες και εκτιμούσαν και τις φάζανε. Και ύστερα κόβανε τη ράζι και βυζούν και κάνανε κουμπρόια. Και λέγανε οι Τουρκαλάδες, πώς χαίρομαι οι Τούρκοι στολισμένοι και τσιγκιαούρδοι αποκεφαλισμένοι. Στη φωτογραφία της εποχής βλέπουμε Τούρκους στρατιώτες να κακοποιούν με τον πιο βάναυσο τρόπο δύο γυναίκες. Συνοστισμός ήτανε χιλιάδες κόσμος. Τη νύχτα να έρχονται οι Τούρκοι και να σφάζουν και να κλέβουν. Σου λένε αυτοί κάτι θα έχουν απάνω τους. Να κλέβουν, να παίρνουν τις κοπέλες, να τις βιάζουν, να σφάζουν τα μωρά, να σφάζουν τους γέρους, να γίνεται... Όλη η νύχτα γινόταν χαλασμός. Πολλά κορίτσια που πέφτανε στη θάλασσα και πνιγόντουσαν για να μην πέσουν στα χέρια των Τουρκών. Άλλες κοπέλες για να ξεφύγουν έκαναν ό,τι μπορούσαν για να φαίνονται γριές και άσχημες. Εμείς είχαμε κάψει τα ματοτσίνορά μας και τα φρύδια μας με το σπίρτο για να μην φαινόμαστε οι κοπέλες. Και εκεί στο δρόμο που τρέχαμε, όπως είμαστε ιδρωμένες, σκύβαμε και παίρναμε το χώμα από κάτω και το βάναμε στα μούτρα μας να μην φαινόμαστε. Η Μαρία Χάπα που επέζησε έγραψε τις εμπειρίες της. Φεύγαμε και πηγαίναμε στο νεκροταφείο. Κρύβαμε τα κορίτσια μας μέσα στα μνήματα και εμείς καθόμασταν από πάνω. Εκεί δεν κινδυνεύαμε και από φωτιά. Και οι άντρες που ήταν βασικός στόχος των Τούρκων στρατιωτών προσπαθούσαν να φαίνονται γέροι. Κόσμος πολύ, πάρα πολύ. Οι άντρες έβαζαν ασβέστη στα γένια τους, να φαίνονται ότι είναι γέροι. Κάθε μέρα σφάζανε κόσμο, κάθε μέρα σφαγείο ήταν. Τα παιδιά που ήταν μέσα σε γούνια, τα μωρά παιδιά, άλλο ήταν 1 χρονό, άλλο μισό χρόνο, πάνε και ρατάει με τη λόγια τους, όπως ήταν μια στην κοιλιά, πάρτε. Τα μεγάλα, τα γόρια, άμα ήταν εμένα η μάνα μου για να με γλιτώσει με πάνε τους, μου βάλει το κορσό φουστάνι. Τεράστια σύννεφα που ολοένα μεγάλωναν και ανέβαιναν στον ουρανό. Μια στενή παραλία, ξεπασμένη από ένα τεράστιο ανθρώπινο πλήθος, με τις φωτιές στην πλάτη και τη θάλασσα μπροστά του. Εγκυροβολημένος, σε μικρή απόσταση, ένας ισχυρός στόλος από πλοία των συμμάχων να παρακολουθεί αμέτρητος. Καθώς το καταδρομητό μας απομακρυνόταν από την τρομακτική σκηνή και έπαιξε στο σκοτάδι, οι φλόγες που μέζονταν τώρα σε μια τεράστια έκταση γινόντουσαν όλες τις προβολές, παρουσιάζοντας μια σκηνή απέσιας και παράξενης συνιστάς. Οι ιστορικοί και αρχαιολόγοι δηλώνουν ότι στα παγκόσμια χρονικά δεν υπάρχει παρά μόνο ένα γεγονός που μπορεί να συγκριθεί με την κατάσταση της μύθης ως προς τον ανθρώπινο πόνο. Το γεγονός αυτό ήταν η καταστροφή της αρχηγόνης εξωτερικής. Οπωσδήποτε στις μύθες δεν έλειπε τίποτα από την ομότητα, την αγριότητα, την ανακολασία και όλη εκείνη τη μανία του ανθρώπινου πάθους που όταν τους δοθεί ευκαιρία υποβάλλουν το ανθρώπινο γένος σε ένα επίπεδο κατώτερο και από το αγριότερο κτίνη. Ένα από τα δυνατότερα συναισθήματα που πήρα μαζί μου στη ζωή ήταν το συναίσθημα της τροπής, γιατί ανήκει στο ανθρώπινο γένος. Στην καταστροφή της μύθης υπάρχει όμως ένα χαρακτηριστικό το οποίο δεν έχει προηγούμενο ούτε στην περίπτωση της Καρκιδόνης. Εκεί δεν υπήρχε στόλος χριστιανικών πολιτών πλοίων που να παρατηρεί μια σφαγή για την οποία υπεύθυνη ήταν η κυβέρνηση. Ναι, αλλά δεν ξέρετε ποιος βοήθησε τους Έλληνες να πέρασουν απέναντι στα νησιά ή τον Πειραιά. Ποιος, δεν έστειλε πέρα από την ώρα. Έστειλε, αλλά πώς έστειλε. Άκουσε αυτό το πράγμα. Ο Ίσα Τζέμις ήταν Αμερικανός ιερέας, γεννημένος, σκοντάρι, της πολιτείας της Νασιότητας.
πόσα είναι του κόσμου. Αν ήσασταν εκεί όταν καταπλέξαν στο λιμάνι της Μύρης, τη στιγμή αυτή δεν θα την ξεχάσω όσο ζω. Από τη θέση μου στην γέφυρα μπορούσα να δω από αρκετά μακριά τον καπνό που έβγαινε από τα ερείπια αυτού που κάποτε ήταν το εμπορικό κέντρο της πόλης. Μπροστά, ψωριασμένα τούμπια και τρέχουν στη λυκή των άλλοτε όμορφων κτηρίων, ορθούνταν μέσα από τα παθαγωμένα σκρίνια που σκέφασαν τρέπτες. Ήταν μια τρομακτική εικόνα ερήμωσης που ο Μιάτης δεν έφτασαν. Και εκεί, στην άκρη του νερούς, ξεχώριζε ένας μαύρος, άψυχος ορός που εκτινόταν χιλιόμετρα μακριά, σαν μια λογανία της ζωής ξανά. Ήξερα πως ήταν ένα όνειρο ζωής για κάποιους ανθρώπους που υπέφεραν και περίμεναν, ήλπιζαν, προσέφεραν, όπως έκαναν κάθε στιγμή εδώ και μέρες. Περίμεναν, ήλπιζαν, προσέφεραν. Δεν πήρε. Καθώς πλησιάζαν και επέπαιναν μπροστά μας, έμοιαζε σαν κάθε πρόσωπο προκειμένου να μας κοίταζε και κάθε κομμένο χέρι να μας καλούσε. Μου φαινόταν σαν να ορμούσε ολόκληρη αυτή και να μας αρπάξει. Χιλιάδες καρδιές έσχιζαν τον αέρα, καρδιές τέτοιας χαράς που ο ύπνος έφτανε μέχρι το μετρήσιμο στόμα. Δεν χρειαζόταν να τους πούμε για ποιο λόγο είχαν έρθει τα πλοία. Ποτέ ξανά δεν ήμουν τόσο ευγνώμων, τόσο αληθινά χαρούμενος όσο εκείνο το πρωί. Όταν συνειδητοποίησα πως επιτέλους και δόξα της Θεολογίας είχα φέρει αυτούς τους δυστυχισμένους. Μπράβο, Άννα. Ωραία τώρα. Όμως χωρίς η εργασία δεν είναι πλήρης. Πρέπει να μιλήσουμε και για τους λόγους. Πώς κατάφεραν να έρθουν εδώ. Εγώ, παιδιά, θα δίνω τη μαρτυρία του Μάρκου Μαγωτάρη. Η θρηλυκή τετράς του Πειραιά αποτελείται από πρόσωπους, μουσικούς και αυτόρους. Μπροστά από εμάς τους πρόσωπους ομάδες. Και η Περεμπέκη. Έχω βρει το εξής. Πάντως θυμάμαι την καταστροφή και τους πρόσφυγες. Πώς να σας το χαρακτηρίσω αυτό το πράγμα. Καταστροφή. Δεν ήσασταν από μια μεριά να βλέπω τι είχε γίνει. Έμενε ο κόσμος εκεί, στα βαγόνια του σιδηροδρόμου. Έμενε εκεί που είχε μια αποθήκη εγκαταλειμμένη. Τσαντήρια κάναμε. Καταστροφή. Μεγάλη καταστροφή, παιδί. Να μην ξαναδούν τα μάτια μας τέτοια πράγματα. Το τι τραβήξαν αυτοί οι άνθρωποι δεν λέγε. Πατημαστήκαν. Γίνηκανε χάια. Άσε που ήταν ετοιμασμένοι από εκείνους τους Τούρκους που τους καταδίωγαν και κατόπιν εδώ που ήρθαν, τα ίδια. Προσπαθήσαν, κάνανε 1000 να βρίσκουν το ψωμί τους, μέχρι που να βρουν ένα σπίτι να κάτσουν. Αν ένας πατέρας είχε 5-6 παιδιά και κορίτσια, άλλα έπαιγε ένας από εδώ, άλλος από εκεί. Καταστροφή μου. Τι να κάνανε και οι αρχές, ποιον να πρωτοκυνηγήσουν. Μήπως ήταν 1 και 2, πολλά. Και οι ντόπιοι δεν τους βλέπανε με καλό μάτι, αλλά τους βρίζανε. Χίλια. Φύγετε από εδώ, ρε. Πηγαίνετε παραπέρα. Δεν τους κοιτάζανε. Δεν είχαν την αγάπη να πούνε. Γεια σας. Συγγενείς μας είναι. Έλληνες είναι πραγματικοί. Να τους αγκαλιάσουν. Δεν έγινε αυτό το πράγμα. Εγώ δηλαδή πήγα. Πόρια λίγο. Ήθελα να τους κλέψουν οι λεφταράδες που ήταν εδώ πέρα. Να υπάρξουν ό,τι είχαν. Να τους κλέψουν, να τους γελάσουν. Απατεώνες. Και με τον καιρό αρχινάγα να πηγαίνει κάθε άνθρωπος στο μέρος. Άλλοι πήγαν στη Θάσο, άλλοι στην Τρίπολη. Άλλοι στη Θεσσαλονίκη, άλλοι στα Σέρας, Καβάλα, άλλοι στα νησιά, άλλοι στα Δωδεκάνησα. Χρόνο με χρόνο πήραν δρόμο. Όμως τώρα έχουν γίνει πρώτοι σε όλα. Όλοι αυτοί οι πρόσφυγες που βλέπεις είναι οι κυριότεροι σε όλα. Είναι άνθρωποι της δουλειάς.
είναι το στόμα ενός Καρχαρία. Τρέχεις προς τη σύνορα, μόνο όταν βλέπεις ολόκληρη την πόλη να τρέχει και εκείνη. Οι γείτονές σου τρέχουν πιο γρήγορα από σένα, με την ανάσα ματωμένη στο λαιμό του. Το αγόρι μου ζήσου, που συνεπιλούσαμε στη σιτά, πίσω από το μαλλιό και στο σπίτι. Κρατάει ένα όπλο μεγαλύτερο από το σώμα. Αφήνεις την πατρίδα, μόνο όταν η πατρίδα της αφήνει να μείνεις. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγά. Φωτιά κατά τα πόδια σου, ζεστό αίμα στην κοιλιά σου. Δεν είναι κάτι που φαντάστηκες ποτέ ότι θα έκανες. Μέχρι που η ελπίδα χαράζει απειλές στο λαιμό σου. Και ακόμα τότε, στέλνεις τον εθνικό ύμνο ανάμεσα στα δόντια σου και σκίσεις το διαβατήριό σου σε τουαλέτες αεροδρομίων, κλαίγοντας καθώς κάθε μπουκιά χαρτιού δηλώνει ξεκάθαρα ότι δεν πρόκειται να γυρίσεις. Πρέπει να καταλάβεις ότι κανένας δεν βάζει τα παιδιά του σε μια βάρκα, εκτός αν το νερό είναι πιο ασφαλές από την τζιρά. Κανένας δεν γκέει τις παλάμες του κάτω από τρένα, ανάμεσα από βαγόνια. Κανένας δεν περνά μέρες και νύχτες στο στομάχι ενός φορτηγού, τρώγοντας εφημερίδες, εκτός αν τα χιλιόμετρα που ταξιδεύει σημαίνουν κάτι παραπάνω από ένα ταξίδι. Κανένας δεν σέρνεται κάτω από φράχτες. Κανένας δεν θέλει να τον δέρνει, να τον λυπούνται. Κανένας δεν διαλέγει τα στρατόπεδα προσφύγων ή τον πλήρη σωματικό έλεγχο σε σημεία που το σώμα σου πονούσε. Ή τη φυλακή, επειδή η φυλακή είναι ασφαλέστερη από μια πόλη που φλέγεται. Και ένας δεσμοφύλακας το βράδυ είναι προτιμότερο από ένα φορτηγό γεμάτο άντρες που μοιάζουν με τον πατέρα σου. Κανένας δεν θα τον μπορούσε. Κανένας δεν θα το άντεχε. Κανένα δέρμα δεν θα ήταν αρκετά σκληρό για να ακούσει τα «Γύρισε στην πατρίδα σας, μαύροι πρόσφυγες, βρωμομετανάστες». Ζητιάνοι ασύλου, που ρουφάτε τη χώρα μας, αράπηδες με τα χέρια απλωμένα. Μυρίζετε περίεργα, απολύτιστοι. Κάνατε λίμπα τη χώρα σας και τώρα θέλετε να κάνετε και τη δική μας. Πώς δεν δίνουμε σημασία στα λόγια, στα αγραία βλέμματα, ίσως επειδή τα χτυπήματα είναι πιο απαλά από το ξερίζωμα ενός χεριού ή ποδιού, ή οι προσβολές είναι πιο εύκολο να καταπιείς από τα χαλίκια, από τα κόκαλα, από το κομματιασμένο κορμάκι του παιδιού σου. Θέλω να γυρίσω στην πατρίδα, αλλά η πατρίδα είναι το στόμα ενός Καρχαρία. Πατρίδα είναι η κάνη ενός όπλου και κανένας δεν θαύμει την πατρίδα. Εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγούσε μέχρι τις ακτές, εκτός αν η πατρίδα σου έλεγε να τρέξεις πιο γρήγορα. Να αφήσεις πίσω τα ρούχα σου, να στηθείς στην έρημο, να κολυμπήσεις ωκεανούς, να πνιγείς, να σωθείς, να πεινάσεις, να κλιπαρίσεις, να ξεχάσεις την υπερηφάνεια. Η επιβίωσή σου είναι πιο σημαντική. Σε αυτή τη σκηνή θέλω να θυμίσω στους παλιούς συναδέλφους και από τα δύο σχολεία ότι εδώ παρουσιάσαμε το 2015 το Φόντ Δημητράκη
ακολούθησαν και άλλες παραστάσεις, όχι εγώ, αλλά ξανάρθαμε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τη φιλόξενη στέγη, τους οικοδεσπότες. Θα μου επιτρέψετε να πω την καρδιά και τον πνεύμονα του PCPA, την κυρία Σουρή, η οποία ό,τι και να τη ζητήσουμε, δεν χαλάει ματίνη. Ο έτερος πνεύμονας του σχολείου, οι καθηγητές, όλος ο σύλλογος ήταν κοντά μας, ακόμα και τώρα και στις πρόβες και το πρωί και τηλέφωνα ήταν δίπλα μας. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους συναδέλφους του PCPA. Να θυμίσω ότι είμαστε δύο σχολεία που συνεργαζόμαστε. Τα παιδιά μας και του ενός σχολείου και του άλλου, στα ίδια φρενία γράφουν Πανελλήνιες. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι τα γραπτά τους τα τελευταία χρόνια τα πηγαίνω εγώ. Είμαι στην ομάδα αυτή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δενόμαστε και ευχαριστούμε ξανά για την συνεργασία αυτή. Το δεύτερο και τέλος. Ευχαριστούμε στο δικό μας σχολείο, τη διευθύντρια την κυρία Μπιτζινοπούλου, η οποία πάντα αγκαλιάζει αυτές τις δράσεις, αλλά και τους συναδέλφους. Μέσα από την καρδιά μου θέλω να πω ότι αν έπρεπε να αφιερώσω αυτή την παράσταση, θα την αφιέρωνα στους συναδέλφους, διότι μας χάρισαν πάρα πολλές ώρες από τα μαθήματα. Να πω ότι τα παιδιά μας μετά το σχολείο είναι πάρα πολύ δύσκολο, με πολύ λίγες εξαιρέσεις, πολύ λίγες μέρες, να μείνουν, γιατί όπως όλοι ξέρουμε, οι μαθητές μας δυστυχώς στο Λύκειο ξεκινάνε μια δεύτερη ζωή, μια δεύτερη σχολική ζωή. Επομένως, πολλές πρόβες γίνανε σε ώρες άλλων καθηγητών και έπαιρνα τα παιδιά μία από τον ένα, μία από τον άλλο. Και θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω όλη αυτή την πρόθυμη ανταπόκριση των συναδέλφων, ειδικά κάποιους ορισμένους που τύχαινε το πρόγραμμα έτσι και τους οχλούσα διαρκώς και ήταν πάντα κοντά μας. Και μέσα από την καρδιά μας πολλά ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τη Βάση την Τερζή. Η Βάση την Τερζή είναι βεβαίως για τους συναδέλφους των Μικροκόρδινων. Να ευχαριστήσω την κυρία Τερζή, είναι παλιά συνάδελφος αυτού του σχολείου. Είναι αυτή που έχει εμπνεύσει εμένα προσωπικά. Οι δικές της δουλειές έχουν αφήσει ιστορία σε αυτό το σχολείο και μας βοηθάει πάντα με την υπέροχη γκαρνταρόμπα της. Μας ενίσχυσε πολύ και θέλω να ευχαριστήσω περισσότερο από όλους τα παιδιά αυτά, τα οποία ενώ υπήρχε στην αρχή μια απλή ιδέα, μια ασαφής ιδέα να κάνουμε κάτι για τη μετριαστική καταστροφή. Στις προηγούμενες δουλειές μας υπήρχε ένα κείμενο. Είχαμε το Φωνδημητράκη, είχαμε το Μεγάλο μας Τσίρκο, την Αντιγόνη, σε άλλα σχολεία άλλα κείμενα εμβληματικά που μας οδηγούσαν. Τώρα δεν υπήρχε τίποτα. Υπήρχε απλώς η πρόθεση να κάνουμε κάτι. Και αυτό χτιζόταν μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με τη εβδομάδα, έξω και το γράφαμε, το συμπληρώναμε, το σβήναμε. Αυτά τα παιδιά ήταν όχι απλώς έμπνευση, θα έλεγα ότι ήταν και οι συγγραφείς αυτών των κειμένων που ακούσατε, όχι μόνο γιατί γράφτηκαν ακριβώς κομμένα και ραμμένα πάνω τους, αλλά γιατί και τα ίδια διάλεγαν τι τους ταιριάζει, τι να πούνε, τι να μην πούνε. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά που είναι παρόντα, θέλω να ευχαριστήσω και τα παιδιά που είναι απόντα, αλλά ήταν στην προσπάθεια αυτή, δεν κατάφεραν, αλλά δεν πειράζει, μας βοήθησαν. Και θέλω επίσης πάρα πολύ να ευχαριστήσω τους μαθητές των παιδιών, οι οποίοι με μεγάλη υπομονή κάναν ησυχία, ήταν φρόνημα, μας στήριξαν και κάποια από αυτά κατάφεραν να είναι σήμερα εδώ. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ελπίζουμε ότι το βρήκατε ενδιαφέρον. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.